Λοιπόν, Μιλάνα, γυλήσαμε πίσω. Ναι, και ακούσαμε το μαλάκα, τον detective Σαλάμι και το αυτοκλάτουλα των ζόμπι να λένε ότι θα βρουν καινούργια άτομα για την ομάδα τους, στην αυτοκλατουλά των ζόμπι. Αλλά εμείς θα τους σταματήσουμε. Ναι, όσα άτομα ψάχνουν, αυτοί χάνουνε. Ναι, αλλά πώς θα γίνει, Λεζάλπ? Δεν ξέρω, πρέπει να σε παντρευτώ μέχρι το τέλος της σεζόν 10 ή μήπως το τέλος της σεζόν 9, θα δούμε τι θα κάνουμε. Ως τώρα, όπως είπα, πρέπει να κάνουμε το Egg Hunt 9 Week 2 κάποια στιγμή. Αν δεν έχει βγει ακόμα, δεν έχει χρονομετρήσει για να κάνουμε τα πάντα. Γυλήσαμε πίσω και αυτό είναι το σημαντικό. Πρέπει να σε παντρευτώ, λέει Μιλάνα Χαμέτοβα. Είσαι η μόνη που αγαπάω. Ναι, αλλά πώς θα κερδίσω τον detective Σαλάμι και τον αυτοκλάτολα των ζόμπι? Δεν ξέρω πώς θα το κάνω, αλλά πρέπει να βρω έναν τρόπο για να κερδίσω ό,τι και να γίνει. Εγώ και η Zalp Steam σχεδιάζουμε τα πάντα. Γυλήσαμε πίσω και αυτό είναι το σημαντικό.